έχει σηκωθεί πάρα πολύ. Το άλλο κρέμεται και το ένα... Это крема помазала. И такой розовенькое стало. Еще и поспал. Και τις κυρίες, κοιτάξτε πώς άνοιξε το πράγμα. Видишь, она сразу почувствовала тепло. Ну кто как? У меня и до сих пор. Я сколько Я не сделала, переживаю. но я не переживаю, просто вот тут я чуть-чуть, я вот как бы этот почему, вот на висках здесь, видимо, тоньше кожа, или что это? Έχουμε τελειώσει και εμείς. Ну так что тепло. Τώρα πρέπει να κάνουμε και Να σας το εγώ πρώτα. Ναι, κοίτα τι μαντέλα σου κατέβει. Κοίταξε εδώ. Πού είναι η μαμά μου? διαφορά. Ναι, ναι, να σας το βγάλω πρώτα. Ναι, κοιτά... Όχι, δεν Α, Από εδώ ορίστε, κοιτάξτε. και από εκεί. Κοιτάξτε και πείτε αν εσείς οι ίδια βλέπετε τη διαφορά στα δυο μισά του προσώπου. Ναι, ναι, ναι. Τώρα πρέπει να κάνουμε και την άλλη. Είδατε, ορατό, σας έλεγα πριν, 20 λεπτά και ορατό αποτέλεσμα. Φαίνεται διαφορά. Ναι, φαίνεται. Τι ακριβώς βλέπετε? Εδώ είναι πιο τεντωμένο νομίζω. Μαμά, φόβασαι να μιλήσει, δεν θα σπάσεις. Ναι, ναι, πάρα πολύ, ναι. Νομίζω ότι είναι λίγο πιο τεντωμένο. Σαν να έχει αλλάξει περίγραμμα. Ναι, Έχει σηκωθεί πάνω, ναι. Και αυτή η μεριά μου δεν ήταν η καλή μου. Αλλά δεν σας το είπα. Καλά κάνετε, Να δείτε που θα πιάσουν να Πείτε εσείς τι βλέπετε εσείς. Τι εσείς νιώθετε ή βλέπετε μόνοι σας, είδατε τη διαφορά? Ναι, είδα τη διαφορά από εδώ. Πιο διαφορά από τούτη. Τούτη μεριά είναι πιο πεσμένη, από εδώ είναι πιο σηκωμένη. Και πιο κρέμεται, Ναι, ναι. Αυτό που μας διαπιστώνουν κάθε φορά και όλες οι κυρίες και οι κύριοι, Μάλιστα. Ναι. που τα ίδια πράγματα. Έχουμε, ναι. Είχαμε και έναν κύριο εδώ πέρα που του κάναμε το μισό πρόσωπο και μετά ήρθε, επειδή το αποτέλεσμα αυτό δεν φεύγει, Ναι. δηλαδή δεν θα σας πέσει μετά αύριο μεθαύριο. Άμα όμως αποκτήσετε και το κάνετε, θα σας καλυτερεύει. Ναι. Και λέει, μα πρέπει κάτι